εδώ, ζητάω για πρώτη φορά. Έτσι να τον δει, going through, εκμαθήνει ο Μάξιμος, το μαθή. Χέρια ψηλά, θέλω να πω χέρια ψηλά, όλοι μαζί, ελάτε παιδιά, ελάτε μαζί μου. Καλημέρα Ελλάδα, σου μιλάει ο Νίκο, όλα σου τα λέω, τίποτα δεν κρύβω. Πολύ με υποτίμησες, εγώ μονάχα λίγο. Σκέφτηκα Ελλάδα να στα αφήσω να φύγω. Δεν το βάλα κάτω και προσπάθησα κι άλλο. Να με βάζω σαν και σένα πιο πολύ το καβάλο. Να πετάξω καπέλα και το ράψιμό μου και να αλλάξω τη ζωή και το φέρσιμό μου. Καλημέρα Ελλάδα, να μου ζήσεις για πάντα. Να τιμάς με παρελάσεις που υποσκούς 40. Να κρατάς το κεφάλι ψηλά στον αγώνα και να βγάζεις για κυβέρνηση το ίδιο κόμμα. Να μου ζήσεις Ελλάδα κι όλοι οι βουλευτές σου με τα φέρετα τους όλες τις ακρογιαλιές σου, με τους χριστιανούς σου που κάνουν νηστεία κι ό,τι περισσεύει στέλνουν στην Ελβετία. Πάμε! Καλημέρα Ελλάδα, μήπως στο μικρόφωνο, στα λέω μέσα στους δίσκους, τα λέω και στο ραδιόφωνο. Σαν απ' την καλή, τα λέω και απ' την ανάποδη, σου έχω μαζέψει άπλυτα από εδώ. Κύριοι βουλευτέ, πριν πάτε στο γραφείο, σας κάνω εγώ σε φταί. Διαλέγω ένα τραγούδι, αντί να στέλνω γράμματα, δεν ψάχνω για μαλάκες, δεν περιμένω θαύματα. Παράτα και γραφείο και χαρτοφυλάκιο. Ελάτε μία βόλτα μέχρι τη Βαρβάκιο. Κατέβα στο λιμάνι, μίλα στους εργάτες σου. Πάρε την ευθύνη μια φορά πάνω στις πλάτες σου. Ποια δημοκρατία μου μιλάτε, ποια προγράμματα, ποια πανεπιστήμια, ποια Ευρώπη και ποια γράμματα. Πού είναι η παιδεία, πού είναι η υγεία σας, κύριε Υπουργέ? Κλείστε μου το στόμα, έχω πολλά να πω ακόμα. Τώρα κλείστε μου το στόμα και είμαι πάλι εδώ. Έχω άλλα τόσα να πω, θα με μισήσουν άλλοι τόσοι, ίσως προς σεβασμό. Ίσως πληγόμεθα στις σκέψεις που γεννά το μυαλό και έτσι χαθώ κάποια στιγμή μήπως σου κάνω καλό. Περνώ ανάπτυ φυλό, κάνω τις λέξεις φυλό. Πάλι πουλάω δίσκους και ρικτόμους με το κιλό. Πάλι πουλάνε τη γη, πάλι σκορπάω πανικό. Πάλι στους Έλληνες θα κάνετε άλλο ένα κακό. Μήπως ξανά στο χαρτί, μήπως ξανά στο MP3. Μήπως από την πένα στα ηχεία και από εκεί στην ψυχή. Μήπως ξανά στην TV να κάνει απογραφή. Έχουνε γίνει πιο πολλοί οι φίλοι και οι εχθροί. Λοιπόν μια ακόμα προσπάθεια με λίγη δόση ευάθεια. Και το μίσος λοιπόν μη περιμένει συμπάθεια. Όσο ο χρόνος υπάρχει, όσο σέλνει ακόμα, όσο αντέξω όσο μπορέσω με λυθώ το στόμα. Σαν να αρχίσω την ελπίδα πάλι από την αρχή. Όσα μου τάξαν τα ένιξες στο πέρασμα εκδοχή. Όσα όνειρα είχα κάνει μου τα έκαψει φωτιά. Τη Δευτέρα ξεκινάω απ' την αρχή άλλη μια φορά. Ελλάδα, συγγνώμη, αν θες να αλλάξω γνώμη, πρέπει και εσύ να μάθεις να αγαπάς. Σάρμος, ευχαριστούμε πάρα πολύ.